Οι δυνατότητες που παρέχει το πρόγραμμα Leader αποτέλεσαν το κεντρικό ζητούμενο της ανοιχτής ενημερωτικής εκδήλωσης που έγινε την Τρίτη το μεσημέρι στο παλιό Δημαρχείο του Δήμου Ζήτσας. Στελέχη της Αναπτυξιακής Ήπειρος αλλά και η ειδική συνεργάτης Γεωπόνος, Μαρία Κολιού, ανέλησαν τις προοπτικές του προγράμματος. Η συμμετοχή του κοινού ήταν μικρή, παρά τις πολλές δυνατότητες που δίνονται κυρίως σε ιδιώτες που ενδιαφέρονται να επενδύσουν. Το πρόγραμμα Leader θα εφαρμοστεί στους νομούς Ιωαννίνων και Θεσπρωτείας. Σύμφωνα με την πρόταση που έχει καταρτιστεί, ο προϋπολογισμός θα φτάνει στα 20 εκατομμύρια. Το 60% θα διατεθεί σε ιδιωτικές επενδύσεις και το υπόλοιπο σε δημόσιες. Τα ποσοστά επιδότησης, ανάλογα με τον κλάδο και τη μορφή της επιχείρησης, θα ξεκινούν από 45% και θα φτάνουν μέχρι και το 60%. Η προκήρυξη εκτιμάται ότι θα γίνει στις αρχές του νέου έτους και αξίζει να σημειώσουμε ότι πριν από την δημοσιοποίηση της προκήρυξης, τα στελέχη της Ήπειρος θα επανέλθουν προκειμένου να ενημερώσουν τους ενδιαφερόμενους για τον τρόπο κατάρτισης του φακέλου. Αυτή είναι η δεύτερη φάση των ενημερωτικών εκδηλώσεων που κάνει ο Δήμος Ζήτσας σε συνεργασία με την Ήπειρος ΑΕ. Είχε γίνει μία αρχές Ιουλίου, η οποία ήταν. Είχε γενικότερη μορφή και απευθυνόταν στις τοπικές κοινότητες σε δημόσια έργα. Αυτή απευθύνεται κυρίως στις παραγωγικές δυνάμεις, δηλαδή παραγωγούς, καλλιεργητές, ελεύθερους επαγγελματίες. Για το Δήμο μας, για το Δήμο Ζήτσας, είναι σημαντική πρόθεση και ενίσχυση του πρωτογενούς τομέα. Αυτό άμεσα συνεπάγεται την ενημέρωση των δημοτών μας που ανήκουν σε αυτές τις παραγωγικές δυνάμεις, έτσι ώστε να ξέρουν κάθε φορά προς τα πού θα στραφούν και πώς μπορούν να εξυγχρονίσουν ή να ενισχύσουν κάθε φορά τη δραστηριότητά τους. Υπάρχει ενδιαφέρον στην περιοχή για τέτοιου είδους ενασχόληση και δραστηριοποίηση? Υπάρχει. Όσο εμείς τους ενημερώνουμε, μπαίνουμε στη δικασία να οργανώνουμε σε συνεργασία με άλλους φορείς τέτοιες εκδηλώσεις, αυτό μαθαίνεται στόμα με στόμα, ενημερώνονται, κινούμε το ενδιαφέρον τους, υποβάλλουν ερωτήσεις, ενημερώνονται, λοιπόν, παραπέρα, τους ανοίγουμε, θα λέγαμε, δρόμους ή τους κάνουμε γνωστά κάποια πράγματα που πριν από κάποιο καιρό τα αγνοούσαν ή ήταν κάπως επιφυλακτικοί. Το ενδιαφέρον προέρχεται κυρίως από νέους ανθρώπους ή από μεγαλύτερες? Κυρίως από νέους, οι οποίοι ή συνεχίζουν κάποια παραδοσιακή καλλιέργεια ή αναλαμβάνουν λόγω της οικονομικής κρίσης τομείς με τους οποίους ασχολιόντουσαν παρότερα οι δικοί τους. Ακόμη και όμως και μεγαλύτερες ηλικίες, οι οποίοι θέλουν να είναι μέσα στα πράγματα, να εξυγχρονίσουν την παραγωγή τους και θέλουν να ενημερωθούν.